Ιαπώνια! Γεια σας, είμαι ο Κεν Κίνγκολ. Όχι παιδιά, εγώ με περιμένετε. Καλώς ορίσατε. Γεια σας και χαρά σας, επέστρεψα. Φέρτε μου. Θα δείτε ότι μπορώ να βάλω το χέρι μου στη φωτιά του αναπτήρα, ανοίξτε το. Αλλά εσύ μην το δοκιμάσαι. Κρούζα όμως. Κάμα γλυόρα γιατί εγώ κρούζα. Ανοίξτε το. Κάμε το με το δίχτυ. Έλα. Είχα! Ήταν πολύ κρούσο. Ρε, αλλά όχι αλήθεια, δεν έπιασαν φωτιά. Μόνο κοκκίνησε. Το βλέπετε. Παιδιά, πονοδάχτυλο. Είναι πολύ μην το δοκιμάσετε παιδιά. Όποιος το δοκιμάσει, αν θέλει, μου το γράφει στα σχόλια. Μην το δοκιμάσετε, αλλά μες στο σπίτι.